παιδιά, αν είδατε εκείνο το βίντεο μου που έδειχνα τη διαδρομή και έβαλα ένα τραγούδι, θα θυμάστε αυτό το γεφύρι που έβαλα βίντεο. Αυτή τη φορά θα βγάλουμε που θα το περνάμε εδώ. Δεν πέρα είναι αυτό εδώ. Και φύγαμε. Είναι πολύ ψηλά εδώ πέρα. Και όπως όλα τα άλλα τα γεφύρια είναι απότομα. Σιγά παιδιά, προσέχουμε γιατί δεν έχει και τα καλύτερα κάγκελα. Δείτε παιδιά, προχωράμε. Εδώ γίνεται σπηλιά. Ωραία. Ωραία παιδιά, εδώ πάνω. Τώρα θα πάμε κατευθείαν από εκεί. Επειδή από την άλλη πλευρά που ήρθαμε είναι το αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή. Εντάξει παιδιά, γεια σας.